Όμως, πριν προχωρήσουμε για το μέλλον, πρέπει να πούμε και λίγα λόγια για το παρελθόν. Πρέπει να πούμε και κάποια πράγματα που όλοι μαζί πρέπει να τα διαχέουμε προς τα έξω. Πρέπει να πούμε ότι παρά την φυσιολογική φθορά που μπορεί να έχει οποιοδήποτε δήμαρχος, οποιοδήποτε δημοτική ομάδα μετά από 8 χρόνια συνεχούς δραστηριότητας, υπάρχουν όμως και θέματα τα οποία έγιναν. Υπάρχουν έργα αρκετά τα οποία έγιναν. Λειτουργήσαμε όλοι πολύ καλά ως δημοτική ομάδα. Έγιναν έργα που αναβάθμισαν την πόλη και τη ποιότητα της ζωής μας. Πρώτα απ' όλα, είχαμε την ανάπλαση του ιστορικού κέντρου της Κηφισιάς. Η πόλη, πραγματικά, το κέντρο μας, το εμπορικό, άλλαξε όψη. Το βλέπετε όλοι. Έχει αποκτήσει πλέον τη μορφή μιας μεγαλούπολης του εξωτερικού. Βέβαια, το μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε όλοι και εξακολουθούμε να αντιμετωπίσουμε είναι ότι ενώ έγινε αυτό το μεγάλο έργο για την πόλη, χάθηκαν αρκετές θέσεις στάθμευσης. Αυτό για ποιο λόγο? Για το λόγο ότι όταν είχαμε ξεκινήσει αυτή τη διαδρομή, είχαμε συνδυάσει 2 έργα παράλληλα. Το ένα έργο ήταν αυτό και το άλλο έργο ήταν η κατασκευή του υπογείου χώρου στάθμευσης 640 θέσεων αυτοκινήτων, εκεί που σήμερα παρκάρουμε στον υπαίθριο χώρο, στην πλατεία Πλατάνου, δίπλα από την Εθνική Τράπεζα. Όμως, ενώ υπογράφηκε η σύμβαση με την ανάδοχο εταιρεία, επειδή το έργο είναι υψηλά και είναι δαπανηρό, βγήκε με αυτοχρηματοδότηση. Η ανάδοχος εταιρεία έχει αυτή τη στιγμή σταματήσει στο θέμα της χρηματοδότησης λόγω της οικονομικής κρίσης, γιατί το Υπουργείο Οικονομικών ακόμα δεν έχει εγκρίνει τη χρηματοδότηση. Λοιπόν, ενώ προχωρήσαμε για ένα έργο πνοής για την πόλη, μείναμε πίσω και δεχτήκαμε και φυσιολογική κριτική ασφαλώς, ειδικά από τους καταστηματάρχες του εμπορικού κέντρου για αυτό το θέμα, διότι μειώθηκαν θέσεις στάθμευσης. Αλλά φυσικά δεν το θέλαμε. Ήταν κάτι το οποίο δεν το προβλέψαμε, δεν είχε προγραμματιστεί να γίνει. Παράλληλα, ιδρύθηκαν 2 νέοι βρεφονιπιακοί σταθμοί στη Νέα και Κάτω Κηφισιά. Σήμερα το πρωί στις 11 η ώρα εγκαινιάσαμε ένα νέο παιδικό σταθμό στην Κάτω Κηφισιά, στην οδό Όθωνος και Δοϊράνης, έτσι ώστε κάθε παιδί, ειδικά τώρα σε μια εποχή δυσμενούς οικονομικής κρίσης, να έχει στέγη. Αναπλάσαμε τη Βίλα Κουτούπη. Για όσοι τη γνωρίζουν, στην Κάτω Κηφισιά. Εκεί θα στεγαστεί η αρχαιολογική συλλογή και εκεί ελπίζουμε ότι θα γίνει το νέο πολιτιστικό μας κέντρο. Ιδρύθηκε νέο καπί στη Νέα Κηφισιά, το 3ο καπί στην οδό Κηφισού, καθώς επίσης και νέο κέντρο εξυπηρέτησης πολιτών στην οδό Ελαιών και Ρέμης. Δώσαμε αρκετά χρήματα στην παιδεία. Περίπου 2,5 εκατομμύρια ευρώ δαπανίσαμε, να ξέρετε, για την συντήρηση των σχολικών μονάδων της πόλης. Επίσης, κατασκευάσαμε και επισκευάσαμε μια σειρά πεζοδρομίων, όπως στην οδό Λύρα, στην οδό Αχαρνών, στην Αδριανούς, Χελιδονούς και σε άλλες γειτονιές. Φτιάξαμε δημοτικά πάρκα, ένα πολύ καλό αξιόλογο που τηρείται ακόμα σε πολύ καλή μορφή. Είναι στην οδό Λύρα και Μπότσαρη στη Νέα Κηφισιά. Το γνωρίζετε όλοι. Έγιναν έργα διαμόρφωσης οδών και ανάπλασης όπως και πεζόδρομοι στους οδούς Τριπολιτσάς, στην οδό Πογονίου, στην οδό Αριστομένου στην Κάτω Κηφισιά. Ενισχύσαμε όπως έπρεπε το δίκτυο ηλεκτροφωτισμού της πόλης μας. Σκαρλάου Τρουκούπη, απ' έξω από εδώ, η οδός Όθωνος, η οδός Ανδριανού και η οδός Χελιδονούς πήρανε πνοή, πήρανε χρώμα. Πραγματικά γίνανε δρόμοι όπως πρέπει να υπάρχουν σε κάθε ποιοτικό δήμο. Έγιναν έργα πλημμυρικής προστασίας στην Άνω Κηφισιά, στη Χαριλάου Τρουκούπη, στην οδό Κύπρου, στην οδό Κασαβέτη. Πετύχαμε με σημαντικές παρεμβάσεις τη μείωση διαμπερούς κυκλοφορίας, κατασκευάζοντας δρόμους υπείας κυκλοφορίας σε διάφορες γειτονιές. Προστατεύσαμε τον κοινωνικό τομέα με σειρά προγραμμάτων που απευθύνεται στην τρίτη ηλικία, στους αναξιοπαθούντες και άπορους ζυμώτες μας, με καθημερινή επίπλεξη από γιατρούς και με συνοδεία σε θεραπευτικά ιδρύματα. Κάναμε σημαντικές πολιτιστικές εκδηλώσεις, πάρα πολλοί από εσάς σας είδα και τον Σεπτέμβριο στα Μενάνδρια, με διατήρηση των παραδόσεών μας, καθώς επίσης και λειτουργήσαμε επιτυχία, καλλιτεχνικά τμήματα, παραδοσιακούς χορούς, εικαστικές τέχνες,
αγιογραφία, κόσμημα, σκάκι, σκηνοθεσία, ζωγραφική. Αναβαθμίσαμε τα δημοτικά γήπεδα ποδοσφαίρου και αντισφαίρησης στην οδό Όθωνο, στην Κάτω Κηφισιά, καθώς και στην περιοχή της Νέας Κηφισιάς, στο γήπεδο του Ελπιδοφόρου. Βρίσκονται σε εξέλιξη σημαντικά έργα, όπως για τους κατοίκους Άνω Κηφισιάς, ο συλλεκτήριος αγωγός των Οβρίων Υδάτων. Ήδη το έργο έχει υπογραφεί, ξεπεράσαμε τα προβλήματα που είχαμε δικαστικώς με το Δήμο Μαρουσίου και ήδη έχουμε ξεκινήσει. Φτιάχνουμε το εσωτερικό δίκτυο αποχέτευσης σε εργατικές κατοικίες. Θωρακίσαμε την πλημμυρικά, την περιοχή των Αλωνίων και τη Νέα Κηφισιά. Εντάξαμε στο ΕΣΠΑ έργα ανάπλασης και ενίσχυσης πρασίνου, ελευθέρων χώρων και δρόμων υπείας κυκλοφορίας στις περιοχές των Αλωνίων και της Κάτω Κηφισιάς. Για πρώτη φορά το ιστορικό μας σχολείο, το πρώτο δημοτικό σχολείο της Κηφισιάς στα Αλόνια, εκ νέου ανακατασκευάζεται και σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα θα παραδοθεί στην μαθητιώσα νεολαία των Αλωνίων. Εντάσσεται στο σχέδιο πόλης πολύ γρήγορα η περιοχή του Πανοράματος, της Αγίας Κυριακής, της περιοχής των Βαριών και του υπόλοιπου του βιομηχανικού πάρκου. Φυσικά υπήρχαν έργα που δεν έγιναν, που έπρεπε να γίνουν. Ένα και κύριο είναι η Αλάσκα, που είναι εδώ δίπλα μας. Δυστυχώς ακόμα βρίσκεται στην ίδια φάση που βρισκόταν πριν από 4 χρόνια. Θα μου πείτε όλοι γιατί. Να ξέρετε κάτι, ότι πολλές φορές όταν θέλεις να κάνεις κάποια πράγματα, δεν μπορείς από άλλους παράγοντες. Όταν ξεκινήσαμε όλοι μας με διάθεση να φτιάξουμε αυτόν τον όμορφο χώρο όπως τον ξέραμε όλοι παλιά, βρεθήκαμε αντιμέτωποι με προβλήματα από το δασαρχείο Πεντέλης. Δηλαδή, τι είπε το δασαρχείο Πεντέλης, ότι ένα μέρος αυτή τη στιγμή που είναι στο πάρκο πάνω είναι δασικό. Αν είναι δυνατόν. Και ξεκινήσαμε τη διαδικασία να αποχαρακτηριστεί. Δηλαδή, για να φτιαχτεί το καινούργιο αναψυκτήριο εκεί, όπως πρέπει και όπως το θέλουμε, πρέπει ο κύριος Δασάρχης να μας αποχαρακτηρίσει αυτά τα λίγα τετραγωνικά πρασίνου για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην πληρωτική δημοπρασία. Αυτή η υπόθεση κρατάει πάνω από 2 χρόνια τουλάχιστον. Φαντάζομαι ότι θα είμαστε νέα δημοτική αρχή και πάλι και φαντάζομαι ότι πλέον δεν θα ξαναστήσουμε την επόμενη φορά για τέτοια θέματα που είναι αυτονόητα και πρέπει. Όσον αφορά το πράσινο, θα γίνουν νέες φυτεύσεις δέντρων και φυτών της Μεσογειακής Χλωρίδας σε συνεργασία με τους κατάλληλους επιστήμονες και γεωπόνους και στους τριζήμους. Θα θεσπιστούν κίνητρα για τους δημότες που θα δημιουργήσουν πράσινες στέγες στα σπίτια τους. Θα δημιουργηθεί επίσης εθελοντική ομάδα αναδάσωσης και πυροπροστασίας που ήδη υπάρχει αλλά θα επεκταθεί. Και τέλος, διεκδικούμε όλοι μας να κηρυχθεί Πεντέλη εθνικός δρυμός. Όσον αφορά την ασφάλεια, που αποτελεί ένα σημαντικό στοιχείο που ταλανίζει όλους μας σε αυτή την εποχή. Όπως ξέρετε, η αστυνομία έχει πολύ λίγες δυνάμεις. Το αστυνομικό τμήμα της Κηφισιάς, να φανταστείτε, από τους 64 αστυνομικούς που έχει, σχεδόν πάνω από τους μισούς είναι αποσπασμένοι σε πρόσωπη ασφαλείας. Άρα, πρακτικά για μας δεν μένουν και πολλά πράγματα. Σήμερα ορκίστηκαν 25 νέοι δημοτικοί αστυνομικοί, ενώ επίσης θα υπάρξει προμήθεια υλικοτεχνικής υποδομής που θα ενισχύσει το έργο της δημοτικής αστυνομίας παράλληλα με την κρατική αστυνομία. Είναι μια αρμοδιότητα που έρχεται πλέον στους Δήμους και με τον Καλλικράτη και θα την εκμεταλλευτούμε στο έπακρον. Θα συνεχίσουν φυσικά να επεκταθούν τα έργα φωτισμού και ηλεκτροφωτισμού της πόλης. Είναι πολύ βασικό να έχουμε φωτισμό καλό και θέλουμε η Κηφισιά να λάμπει και τη νύχτα. Σε θέματα διαφάνειας, ένα πολύ σημαντικό θέμα που και αυτό είναι μείζον στην εποχή μας. Από εδώ και πέρα πλέον θα αναρτούνται στο διαδίκτυο και η ημερήσια διάταξη αλλά και όλες οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου του νέου Δήμου. Έτσι ώστε κάθε πολίτης να μπορεί κάλλιστα να ενημερώνεται για οτιδήποτε γίνεται στην πόλη. Θα υπάρξει σύνταξη χάρτη δικαιωμάτων και υποχρεώσεων μεταξύ του Δήμου και του ιδιώτη. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα γνωρίζει κάθε πολίτης φυσικά ποιες υποχρεώσεις έχει, αλλά και από την άλλη πλευρά θα ξέρει ποιες υπηρεσίες οφείλει ο Δήμος να του παρέχει.
Και ένας θεσμός πολύ σημαντικός είναι ο θεσμός της Επιτροπής της Γειτονιάς. Ήταν παλιότερα, στους παλαιότερους θυμούνται, ήταν τα συνοικιακά συμβούλια τα οποία λειτουργήσαν. Το ίδιο θα κάνουμε από εδώ και πέρα, ώστε να αφουγκραζόμαστε και να συλλέγουμε εκείνα τα πράγματα από τα οποία δεν μπορούμε. Δεν μπορείς να ελέγξεις μια πόλη με 60.000 κατοίκους και πολύ περισσότερο τώρα πια που θα είμαστε 100.000 κάτοικοι και με 35.000 στρέμματα. Άρα λοιπόν, μονάχα εσείς οι ίδιοι, αν που ξέρετε καλύτερα τα θέματα της γειτονιάς σας και τα μεταφέρετε σε εμάς, μέσα των Επιτροπών Γειτονιάς και στη συνέχεια στο τοπικό συμβούλιο, που είναι πολύ σημαντικό, το θεσμό που σας είπα πριν από λίγο, ο οποίος θα ηγείται προς εμάς τις αποφάσεις, νομίζω ότι θα ελέγχουμε πολύ καλύτερα πλέον τα δημοτικά δρόμενα και τη ζωή μας στην πόλη. Όσο αφορά την εκπαίδευση, θα υπάρξει στήριξη σε αυτή την κρίσιμη εποχή των ανέργων και των νέων με προγράμματα κατάρτισης. Έξυπνα σχολεία, διαδραστικοί πίνακες, ήταν κάτι που ξεκινήσαμε φέτος πρώτοι εμείς. Ηλεκτρονική βιβλιοθήκη, συμβουλευτικός σταθμός γονέων και σύσταση σχολικού συμβούλου ψυχικής υγιεινής. Πρόγραμμα πρόσθετης διδασκαλίας και εκμάθησης ξένων γλωσσών από τον ίδιο το Δήμο. Ενώ για την νεολαία μας, που πλέον τους θέλουμε ενεργούς πολίτες και όχι απογοητευμένους όπως είναι σήμερα και με το δίκιο τους. Θα ενισχυθεί το τοπικό συμβούλιο των νέων. Θα γίνει το σταυροδρόμι των νέων που λέμε, ένας πολυχώρος όπου θα μπορούν να εκφράζονται και να περνούν δημιουργικά τις ώρες τους. Με φεστιβάλ νέων, με το πρόγραμμα Ζω, Δρώ, Ενεργό για όσους το γνωρίζουν και ασχολούνται με την εκπαίδευση, αλλά πολύ περισσότερο στηρίζοντας τους νέους στον εργασιακό χώρο. Σε συνεργασία του Δήμου και των ιδιοκτητών των επιχειρήσεων της πόλης μας, θα βρούμε τρόπους και κίνητρα για να μπορούν πλέον και οι τοπικοί ιδιοκτήτες κέντρων να απασχολούν νέους της πόλης μας. Όσο μπορούμε να καταπολεμήσουμε αυτό το θέμα της ανεργίας. Πέρα από όλους όσους θέλουν να μπουν στο Δήμο, να ξέρετε ότι θα προσπαθήσουμε στο έπακρον νέοι άνθρωποι, νέοι κηφισιώτες, νέοι πολίτες να μπορούν να δουλεύουν στην πόλη